Η μονή του Ευαγγελισμού της Θεοτόκου Βίλιζας Ματσουκίου, που όπως άλλωστε υποδηλώνει το τοπονύμιο Βίλεζα, σχηματισμένο από γλωσσικά αλβανικά στοιχεία, είναι χτισμένη σε μια φρουριακή και περίοπτη θέση σε ύψος 973 μέτρων, στην πλαγιά του βουνού Κρυθάρια και επάνω από τη συμβολή τριών παραποτάμων που συμβάλλουν στον Άραχθο, σε μια περιοχή που φιλοξενεί στα βορειοανατολικά της Μονής ίχνη αρχαίων λειψάνων, πιθανών τείχους. Τα σωζόμενα κτίσματα του μοναστηριού, που ίσως να αντικατέστησαν προγενέστερη υποδομική φάση, που ωστόσο αρχαιολογικά δεν έχει μέχρι σήμερα αποδειχθεί, θα μπορούσαν να τοποθετηθούν χρονικά σε μία περίοδο από το τελευταίο τέταρτο του 17ου αιώνα μέχρι και το έτος 1783, οπότε και ανακαινίστηκε το καθολικό, όπως άλλωστε το μαρτυρεί η εγχάρακτη αφιερωτική επιγραφή στην κεντρική αβαθή όχη κάτω από ανάγλυφο τόξο στο εξωτερικό μέρος της αψίδας του ιερού. Σε διάφορες χρονικές φάσεις του 18ου αιώνα ανήκουν οι τοιχογραφίες της Μονής, ο Νάρθικας, το καθολικό στα 1793, το παρεκκλήσιο του Αγίου Ιωάννου του Προδρόμου στα 1737. Σε κάθε πάντως περίπτωση, τα υπάρχοντα αρχιτεκτονικά και ζωγραφικά τεκμήρια της Μονής Βίλιζας είναι άμεσα συνδεδεμένα με την οικονομική ανάπτυξη της περιοχής και ειδικά για την περίοδο που μας απασχολεί των Καλαριτών και την μεταστροφή του πληθυσμού τους από την κτηνοτροφία στη βιοτεχνία και στο εμπόριο, καθώς το Ματσούκι βρισκόταν σε αυτή την εποχή, στα μέσα δηλαδή του 18ου αιώνα, σε παρακμή. Η ζωή της Μονής είναι άρρηκτα συνδεδεμένη, πώς αλλιώς θα μπορούσε άλλωστε να εξηγηθεί ο πλούτος σε ποιότητα και σε αριθμό των εικόνων που απαρτίζουν τη συλλογή της, που παρά τις καταστροφές που έχουν συμβεί και τις απώλειες παραμένει σημαντικός. Ο πλούτος λοιπόν αυτός είναι άμεσα συναρτημένος με την ορεινή πραγματικότητα του τόπου στον οποίο το μοναστήρι ανήκει, σε άμεση επικοινωνία και διάδραση με τους δρόμους από τη μια των Κοπαδιών προς τη Θεσσαλία και από την άλλη με την εμπορική διάθεση αλλά και την μεταποιητική δραστηριότητα του μαλλιού, το οποίο διακινείται στις ευρωπαϊκές αγορές.